Χαίρετε κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε τις σημαντικότερες ειδήσεις της εβδομάδας που μας πέρασε, δηλαδή 10 με 14 Φεβρουαρίου, όπως αυτές καταγράφησαν από το Sigma Live. Λύση ή διάλυση θα φέρουν καθοριστικές εξελίξεις που σημειώθηκαν την εβδομάδα που μας πέρασε, μια από τις απορίες που σαφώς και δεν μπορεί να απαντηθεί με ασφάλεια στην παρούσα φάση. Και αναφερόμαστε τόσο στην επανέναρξη των συνομιλιών για το Κυπριακό, όσο και στο θέμα των ιδιωτικοποιήσεων. Να πάρουμε όμως τις εξελίξεις μία προς μία. Από την προηγούμενη εβδομάδα, το Κυπριακό εισήλθε σε νέα εποχή. Νίκος Αναστασιάδης και Ντέρβι Ζέρογλου συναντήθηκαν στο γνωστό μέρος του αεροδρομίου Λευκωσίας και με τη συμφωνία κοινής διακήρυξης επιχειρούν να μετουσιώσουν την ελπίδα σε ένα λαμπρό μέλλον για την Κύπρο. Ακολούθως πραγματοποίησαν και οι διαπραγματευτές την πρώτη του συνάντηση και καθορισμό της διαδικασίας που θα ακολουθηθεί. Συγχαρητήρια και ικανοποίηση εξέφρασαν Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, Ευρωπαϊκή Ένωση και Ηνωμένες Πολιτείες. Τώρα, την επομένη της καθοριστικής σημασίας συνάντησης Αναστασιάδη Έρογλου, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ενημέρωσε το λαό στη διάρκεια συνέντευξης τύπου, η οποία μεταδόθηκε ζωντανά και από το Sigma Live. Η κοινή διακήρυξη δεν αποτελεί τη λύση του Κυπριακού, αλλά θέτει τις βασικές αρχές και το πλαίσιο στο οποίο θα κινηθούμε για να ζητήσει λύσεις, τόνισε στην εναρκτήρια δήλωσή του ο πρόεδρος Αναστασιάδης, καλώντας την πολιτική ηγεσία να ενώσει τις δυνάμεις της για αυτά που ακολουθούν. Μεταξύ άλλων, είπε ότι δεν θα αποδεχόταν την έναρξη ενός νέου κύκλου συνομιλιών εάν δεν ικανοποιούνται βασικές αρχές που θα πρέπει να διέπουν τη μορφή του υπομετεξέλιξη κράτους. Παρουσίασε τις πρόνοιες του κοινών εκκοινοθέντος, αφήνοντας παράλληλα αιχμές για μια συστηματική προσπάθεια παρερμηνίας ή αμφισβήτησης από κάποιους. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας απίφθινε έκκληση για ένωση των πολιτικών δυνάμεων στο εσωτερικό. Εξάλλου, την Παρασκευή, ο πρόεδρος αναχώρησε για επίσημη επίσκεψη στο Βατικανό και συνάντηση με τον Πάπα. Παράλληλα, κατά την προηγούμενη εβδομάδα οξύνθηκαν ακόμη περισσότερο οι σχέσεις Προεδρικού και Δημοκρατικού Κόμματος. Ο Νικόλας Παπαδόπουλος κατηγόρησε τον πρόεδρο ότι παραπλανεί το λαό να κρατήσει τον πολιτικό λόγο στα επίπεδα του πολιτικού πολιτισμού, του υπέδειξε ο Νίκος Αναστασιάδης. Από την ερχόμενη εβδομάδα, κυρίες και κύριοι, τίθεται ενώπιον των συλλογικών οργάνων του ΔΥΚΟ πρόταση για αποχώρηση του κόμματος από την κυβέρνηση. Ήδη, στο μεταξύ, έχουν αναδειχθεί και οι νικητές της δεύτερης φάσης των εκλογών στο ΔΥΚΟ, Μάρκος Κυπριανού, Χρήστος Πατσαλίδης, Μαρίνος Μουσιούτας και Φίτος Κωνσταντίνου, που κατέλαβαν τις τέσσερις θέσεις των βασικών αξιωματούχων του ΔΥΚΟ, επί Προεδρίας Νικόλα Παπαδόπουλου, ήταν οι βασικοί νικητές. Εν μέσω αντιπαραθέσεων και με την αποχή των τεσσάρων υπουργών του ΔΥΚΟ, το Υπουργικό Συμβούλιο ενέκρινε την Πέμπτη το νομοσχέδιο για τις ιδιωτικοποιήσεις. Το νομοσχέδιο στάλει στη Βουλή για συζήτηση και τελική έγκριση τη Δευτέρα η συζήτηση στην Επιτροπή Οικονομικών. Ψήφισε ως τις 6 Μαρτίου ζητεί η Τρόικα και προειδοποιεί ότι δεν θα αποδεσμεύσει την επόμενη δόση. Το γεγονός προκαλεί τσουνάμι αντιδράσεων από τους εργαζομένους στους ημικρατικούς οργανισμούς. Την επομένη, δηλαδή την Παρασκευή, σε ΣΥΤΑ και Αρχή Λιμένων κατέβασαν ρολά, ενώ την ίδια μέρα κατήλθε σε 12ωρη απεργία και η Αρχή Ηλεκτρισμού. Με την ολοκλήρωση των επαφών των Τρεκανών στο νησί για την τρίτη αξιολόγηση, η επικεφαλής της αποστολής, Ντέλια Βελκουλέσκου, παραχώρησε αποκλειστική συνέντευξη στην εκπομπή 60 λεπτά της τηλεόρασης Σίγμα και μίλησε στο Χρήσαθο Τσουρούλη. Έκανε λόγο για τεράστια πρόοδο στις μακροοικονομικές επιδόσεις της Κύπρου, σε σημείο που δεν θα χρειαστεί εφαρμογή νέων μέτρων, τουλάχιστον για το 2014. Έδωσε την δική της ερμηνεία για τους λόγους οι οποίοι οδήγησαν την Κύπρο στο χείλος της οικονομικής καταστροφής, κάνοντας μάλιστα λόγο για τέλεια καταιγίδα. Ενώ εξήγησε γιατί το bail-in, δηλαδή το κούρεμα, ήταν η καλύτερη δυνατή επιλογή για την Κύπρο και τις μελλοντικές γενναίες. Η Ντέλια Βελκουλέσκου εξηγεί επίσης για ποιους λόγους η ιδιωτικοποίηση ημικρατικών είναι μια αναγκαία κίνηση για την κυπριακή οικονομία. Ιδιαιτέρως μακρά και με πολλές παρεμβάσεις και αντιπαραθέσεις ήταν η τελική συζήτηση και κατά πλειοψηφία υπερψήφιση την Πέμπτη το απόγευμα στην Ολομέλεια της Βουλής του νομοσχεδίου περί της δημοσιονομικής ευθύνης και του δημοσιονομικού πλαισίου. Ο νέος νόμος υπερψηφίστηκε από 30 βουλευτές. Δυσί, Δίκο, ΕΔΕΚ, Ευρωκό και Ζαχαρία Κουλία. Καταψήφισαν 17 βουλευτές, ΑΚΕΛ και Συμμαχία Πολιτών και υπήρξε μία αποχή από τους οικολόγους. Τα συγκυβερνώντα κόμματα θεωρούν την νομοθεσία αυτή ως απαραίτητη εν ώψη της συνόδου του Eurogroup την προσεχή Δευτέρα στις Βρυξέλλες, αλλά και ως θεσμική αλλαγή που έπρεπε να είχε γίνει προπολού στην Κύπρο. Ενώ το ΑΚΕΛ δήλωσε ότι γύρονται πολλά ζητήματα, μερικά από τα οποία είναι και συνταγματικής υφής και πως θα έπρεπε να υπάρξει αναβολή προκειμένου να εξεταστούν εκτενέστερα. Ο νόμος αυτός προνοεί για τη δημιουργία ενός νομοθετικού πλαισίου νόμου ομπρέλα, όπως χαρακτηρίστηκε, που παρέχει το νομικό υπόβαθρο για τις βασικές αρχές διαχείρισης των δημοσίων οικονομικών, συμπεριλαμβανομένου και του καθορισμού των βασικών διαδικασιών διαχείρισης των δημόσιων οικονομικών, καθώς και των αρμοδιοτήτων και ευθυνών των διάφορων παραγόντων του όλου συστήματος.
Νέα σχέδια κατά της ανεργίας και ιδιαίτερα για τους νέους, ανακοίνωσε η Υπουργός Εργασίας Ζέτα Εμιλιανίδου. 5.000 νέοι θα απασχοληθούν για διάστημα 6 μηνών για απόκτηση εργασιακής πείρας. Τα σχέδια είναι δαπάνη 40 εκατομμυρίων ευρώ και συγχρηματοδοτούνται από το Ευρωπαϊκό Κοινοτικό Ταμείο κατά 95%. Λίγες μέρες νωρίτερα, να σημειώσουμε, η Υπουργός ήταν καλεσμένη στο στούντιο του Sigma Live, όπου έδωσε συγκεκριμένες απαντήσεις σε ερωτήσεις ανέργων. Και να πάμε τώρα εκτός συνόρων και τη Βρετανία, η οποία πλήττεται από ακραία καιρικά φαινόμενα. Ουσιαστικά η χώρα έχει παραλύσει. Δέχεται απανοτά χτυπήματα και βρίσκεται στο έλεος της θεομηνίας, με την κατάσταση την τελευταία τουλάχιστον εβδομάδα να έχει χειροτερεύσει. Οι νέες καταιγίδες προκάλεσαν μεγάλες καταστροφές, ενώ ένας άνθρωπος έχασε τη ζωή του από ηλεκτροπληξία. Με τη Βενετία μοιάζουν περιοχές της Μεγάλης Βρετανίας λόγω της υπερχείλισης του Τάμεση. Οι κάτοικοι μετακινούνται με βάρκες για να πάνε στις δουλειές τους. Γύρω στους 600 στρατιώτες έχουν κινητοποιηθεί για να βοηθήσουν τους πληγέντες. Αυτές, κυρίες και κύριοι, ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις της εβδομάδας που μας πέρασε. Γεια σας.